να δούμε λοιπόν πώς φτιάχνουμε με το pflow σύννεφα, τα οποία θέλουμε να είναι πάντα μονίμως πάνω στην κάμερα. Θα βάλω box στο emitter, θα modify, ούτως ώστε να του δώσω που ακριβώς θέλω να λειτουργούν τα σύννεφα. Ας πούμε εδώ και τι είναι 10 και 1 μέτρο. Όχι, πολύ μεγάλο, δεν χρειάζεται τόσο μεγάλο τώρα. Ωραία. Λοιπόν, ο μας έχει πολλά event, δεν χρειάζεται όλα αυτά. Ναι, δεν φτάνει. Ξεκινώντας με το birth, εδώ πρέπει να καθορίσουμε πόσα θα υπάρχουν από την αρχή, γιατί αυτά θα είναι μόνιμα εδώ μέσα, και να τα κρατήσουμε όσο διάρκεια θέλουμε. Άρα, start-stop 0-0, να τα εμφανίστηκαν όλα. Amount, τώρα προς το παρόν τα αφήνουμε στο 200 και θα δούμε σε λίγο τι γίνεται. Position, όπως είναι, random μέσα στο volume. Volume είναι ο όγκος του αντικειμένου. Άρα, εφόσον έχουμε ένα κύβο μέσα εδώ. Speed, σε περίπτωση που θέλουμε να έχουμε κίνηση, μπορούμε να το αφήσουμε, αλλιώς δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Άρα, με λίγα λόγια, το speed είτε απενεργοποιώ, είτε δεξί κλικ, delete, καλύτερα αυτό. Rotation, επίσης δεν με απασχολεί προς το πάνω να το σβήνω. Shape όμως εδώ το χρειαζόμαστε. Άμα πάμε στο display και το ορίσουμε από εδώ πέρα να βλέπουμε γεωμετρία, εγώ θα δεν θέλουμε κύβους εννοείται, δεν θέλουμε συννεφάκια, άρα πρέπει να πάμε με την fake προσέγγιση στα particle, δηλαδή να πιάσουμε ένα instance, το ρίξω εδώ πάνω, override, ωραία, και όχι instance, συγγνώμη, facing πρέπει να πάρουμε, δικό μου λάθος, να το, ωραία, να το. Αυτό ουσιαστικά τι φτιάχνει, φτιάχνει μικρά planes, τα οποία καθορίζουμε από εδώ που θέλουμε να κοιτάνε. Εμείς τώρα τι θέλουμε, να είμαστε μέσα ουσιαστικά στον ουρανό, κάπου εδώ, και το κάνω αυτό εδώ πέρα το perspective με control σε κάμερα, ούτως ώστε στο shape facing κάνω look, επιλέγω με select by name την κάμερα. Αυτά τώρα θα είναι παράλληλα, τσεκάροντας αυτό, πάντα πάνω στην κάμερα. Εδώ έχουμε να κάνουμε με το size τους. Βάζω 4, δεν είμαστε σε μέτρα σχεδόν, πολύ μεγάλο. Εδώ. Και εδώ θα βάλω σε edit, κάπου εδώ, αυτό. Θα δώσουμε ποικιλία. Και θα πάω να κάνω, κλείνω λίγο αυτό, πάω να κάνω μια κινησούλα στην κάμερα. Για να παρατηρήσουμε κιόλας πώς δουλεύει το parallel. Ωραία. Αυτό είναι η πρώτη διαδικασία με την οποία καθορίζουμε πού θα μπουν τα parallels. Τώρα μιλάμε για full sky. Αν χρειαστούμε να βάλουμε σε συγκεκριμένα σημεία, δεν θα βάλουμε position ακόμα point, θα βάλουμε position προφανώς κάποιο object, ώστε να τοποθετήσουμε αντικείμενα που θα ορίζουν τα σύννεφα που θα είναι για πιο ελεγχόμενη κατάσταση. Είναι αυτός εδώ. Λοιπόν, κλείνω αυτό. Πάμε στα τελικά. Πάμε σε slate. Ωραία. Δημιουργούμε ένα standard. Το ονομάζω εγώ cloud. Και στο diffuse θα του βάλουμε ένα standard map. Particle edge. Λοιπόν, στο particle edge θα ορίσουμε τα χώματα που θέλουμε να έχει το συννεφάκι μας.
Και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι, εφόσον αυτά είναι planes, να βάλουμε opacity. Θα μπορούσα να βάλω, όπως οι περισσότεροι βάζουν, ένα degradé απλό. Εγώ όμως θα βάλω degradé ramp, γιατί είναι πιο ελεγχόμενο. Και πάμε double click εδώ. Αυτό θα το ονομάσω opaque map. Να ξέρω τι είναι. Double click σε αυτό το flag μαύρο. Double click σε αυτό λευκό. Και σαν τύπο βάζουμε radial, ούτως ώστε να είναι αυτό που βλέπουμε εδώ. Τώρα είναι πάρα πολύ κοντά στις άκρες το κύκλος μας. Κάνω ένα κλικ εδώ, περίπου στο 80%, και το ξανακάνω μαύρο. Που βλέπετε το 80, το βλέπετε εδώ, position που λέει. Αυτό το πάω πιο κάτω. Ωραία. Και βάζω λίγο noise. Συν size. Το size ποικίλει ανάλογα με το τι φτιάχνουμε. Άρα δεν μπορείς να ξέρεις από αυτό εδώ πέρα τι θα βάλεις εδώ πέρα. Το αφήνω εδώ και βλέπουμε. Ωραία, πιάνω το particle. Πατάω 6 και δεν γίνεται τίποτα, το μερό. Πού πήγε το particle? Preview. Να το. Και θα πιάσω ένα material dynamic. Το βάλω εδώ. Και εδώ μέσα θα ρίξω το υλικό. Instance για να παίρνει τις αλλαγές κατευθείαν. Dynamic γιατί μπορεί να κάνουμε κίνηση σε αυτό και θέλω να έχει την κίνηση εδώ περασμένη και στο material. Ωραία. Και του λέω να το δούμε τώρα στο viewport. Αυτό πατώντας και κρατώντας εδώ το cloud φυσικά, διπλό κλικ, κρατάω και βάζω το μπλε που είναι το DirectX. Να τα συννεφάκια. Τώρα εδώ μπορούμε να παίξουμε με τις ρυθμίσεις που έχουμε στο degradé για να φτιάξουμε το πώς ακριβώς θέλουμε να σβήνει. Δηλαδή, κατεβάζω, το βάζω στο 4. Ωραία. 3. Θα βάλω turbulence καλύτερα. 10 καταλέγοντας για να έχει καλύτερη ποιότητα στο σβήσιμο. Αυτό θα πάω λίγο πιο έξω. Εκεί. Συγγνώμη για το τηλέφωνο. Λοιπόν, θα βάλω και άλλο ένα flag εδώ, στο οποίο θα βάλω λίγο πιο dark χρωματάκι για να παλύνω τις ακμές. Όχι όμως μαύρο, να εκεί περίπου. Βάλω πιο κάτω. Εκεί. Και το λευκό δεν θα το αφήσω 100% λευκό. Σύννεφα είναι, πρέπει να έχουν διαφάνεια αρκετή. Άρα το αυτό που μας μένει είναι να βάλουμε τόσο όσο χρειάζεται και να τα πολλαπλασιάσουμε και να τα μεγαλώσουμε για να καλύψει και να κάνει το εφέ. Γιατί προς το παρόν φαίνεται λίγο fake. Πάμε λοιπόν εδώ, ανοίγουμε particle view, πιάνουμε το shape, το δίνω μεγαλύτερο, εδώ, στην ποικιλία τα αφήνω όπως είναι, θα το βάλω και εδώ rotation. Βρίσκουμε το rotation εδώ, εδώ, βρίσκα random horizontal και βάλε μια ανάλογα τον 5. Δεν θα βλέπω να κουνιούνται καθόλου, να τα βρέξουμε τέρμα κάτω. Μάλιστα. Ίσως επειδή δεν έχουμε καθόλου κίνηση δεν περιστρέφω καθόλου λογικά, αλλά θα του βάλω ένα μικρό speed. Πάμε στο speed
μικρό είπαμε. Βάζω δηλαδή 0,0,1. Horizon επίσης 0,1. Random 3D, για να δούμε πόσο γρήγορα είναι αυτό. Δεν είναι κακό, είναι ωραίο. Αν είναι πολύ μεγάλο το animation που έχουμε, θα θέλει να σίγουρα να το ρίξουμε ακόμα πιο λίγο την ταχύτητα αυτή. Να βγάλουμε αυτό, να το βλέπουμε καλά. Άρα. Στην αρχή είχαν ένα παλαβό. Γιατί γεννιούνται στην αρχή, θα τα γεννήσω ένα κάνε πριν και έφυγε το bug. Ωραία. Και θα κάνουμε και μια κίνηση τώρα που στο υλικό, αφού βάλω και εδώ λίγο το horizontal με 10 μίλια, για να δούμε τώρα. Ωραία. Και πάμε στα υλικά ξανά. Ανάλογα με το πόσο frames έχουμε, θα βάλουμε μια παράμετρο phase ώστε να γίνει animated. Οπότε εκεί είμαστε στο degradé, σε αυτό δηλαδή, και στη φάση θα το βάλω εδώ 1. Ανά 101 είναι αρκετό. Αν το βάλουμε παραπάνω θα είναι πολύ γρήγορο. Και that's it. Το πόσα particle τώρα θέλουμε και πού να το τοποθετήσουμε έχει να κάνει καθαρά με τις ρυθμίσεις που έχουμε μέσα στο particle view, στο p-flow. Δηλαδή, αν θέλησω να έμεινα, ας πούμε, για παράδειγμα, πολύ μακριά, πάω σε perspective τώρα, θα το δούμε εδώ. Θα βλέπετε ότι θα παίζουν τώρα και θα κινούνται. Είναι η ταχύτητα που έχω βάλει εδώ πέρα. Αν ήθελα λοιπόν να είναι τόσο συγκεκριμένες καταστάσεις, ή θα κόπιαρα τον emitter ή θα έβαζα διαφορετικά object. Αν βάζαμε objects, θα λειτουργούσε ως εξής. Έβαζα ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ, ας πούμε ότι θέλαμε σε αυτά τα τρία τα σημεία. Θα κάνω το εξής, λέγω το position που λέει icon και θα βάλω position object, override από πάνω, και στο object θα κάνω by list για να επιλέξω τη 1, 2, 3 σφαίρες που έχω φτιάξει. Οπότε τα σύννεφα βγαίνουν σε αυτό το σημείο. Θα πάω όμως τώρα στο speed και να το μειώσω γιατί είναι πολύ μεγάλο αυτό. 0,01. Για να δω πόσο θέλουμε. Ωραία είναι. Και ανάλογα με τώρα με το τι σχήμα θέλουμε, θα το πετύχουμε με το εξής. Πιάνω αυτό, τη σφαιρίτσα μου, που θα ονομάσουμε και clouds. Της δίνω έναν X-form. Και ειδού πως αλλάζουμε το σχήμα του. Αυτή δεν μ' αρέσει όπως είναι. Άντε για όλο πιο μεγάλη. Ωραία. Αυτό που θέλουμε τώρα ξανά να δούμε και να μπαίνουμε στην κάμερα, όλα τα clouds θα τα επιλέξω. Cloud έως 3. Και να τα κάνουμε να είναι μη renderable. Θα κάνουμε render. Να έχουμε κάτι σαν αυτό. Πάμε λοιπόν τώρα ξανά εδώ, αυτό το άσπρο κλικ το σκουραίνω κι άλλο να μην υπάρχει τόσο φωτεινό. Ωραία, τέλεια. Και γυρνάμε να βάλουμε και ένα φωτάκι.
Βασικά πριν βάλω αυτό, αντί να βάλω αυτό θα βάλω ένα daylight για να το δούμε πως μπλέκει μαζί. Τώρα είμαι με Mental Ray, άρα MR σαν MR Sky. Αν είμαστε με V-Ray, είναι ότι θα βάζαμε V-Ray σαν V-Ray Sky. Και τα δύο συμβατά είναι γιατί είναι basic, δεν είναι plugins, αυτά που φτιάχνουμε τώρα. Κάνουμε και μια προοπτική στην κάμερα για να τη δούμε λίγο πιο. Ok, εδώ. Ένα exposure, ένα preview. Να τα. Θα μιλώσουμε λίγο να τα τονίσουμε. Εδώ είμαστε. Ok. Απλά η κάμερα πρέπει να γυρίσει προς τα πάνω για να τα δούμε συνέχεια, έτσι. Δηλαδή, εδώ. Και θα πιάσουμε όλα τα cloud. Θα πάμε πιο ψηλά. Γιατί παρά είναι χαμηλά. Εδώ, ας πούμε. Το πόσο πιο έντονα τα θέλουμε τώρα ή όχι έχει να κάνει με το υλικό, το past δηλαδή που υπάρχει και αν θα έχουν και αυτόφωτη κατάσταση, δηλαδή self-illuminate. Προς το παρόν δεν έχουν, γι' αυτό και το βλέπουμε ότι είναι αρκετά low σε πυκνότητα και σε φωτεινότητα. Θα κάνω το εξής για να τα κάνουμε λίγο πιο γρήγορα. Θα πάρω το πλήγιο. Στο birth θα το βάλω να είναι 30 και αυτά θα τις βάλω να είναι πιο μεγάλα, δηλαδή στο shape 5. Εντάξει, είναι πολύ λίγα τώρα, αλλά δεν πειράζει για να το δούμε. Και το υλικό αυτό μπορώ να το ρίξω instance και στο self illumination ώστε να είναι πιο φωτεινά. Έτσι. Τώρα πίσω να δω και τα χρώματα εδώ. Κάτσε, πάμε να δούμε και τα χρώματα. Βάζω και ένα αλλάζει λίγο. Με λευκό. Και αυτό να βγάλω εκεί. Θα μπορούσα να κάνω replay στο party glade γιατί αυτά δεν έχουν ηλικία ουσιαστικά. Αντί για αυτό να τους βάλω ένα noise και αυτό είναι καλό επίσης. Και ας το δοκιμάσουμε λίγο. Ας σπάσουμε λίγο αυτό εδώ και να βάλουμε ένα καινούριο. Άντα ένα, όχι 15, noise και αυτό, στο οποίο εννοείται θα έχουμε φωτεινά χρώματα και το size τους πιο χαμηλό. Fractal. Ωραία. Συν ξανά ότι θα βάλω πάλι μπόλικα γιατί δεν μου άρεσε μετά τόσο λίγο, θα βάλω 200 ξανά. Οκ, είμαστε. Και θα πατήσουμε ένα render. Εδώ θα σας κάνω μια παύση γιατί δεν υπάρχει λόγος να περιμένετε. Λοιπόν, κάπου εδώ βγαίνει, βλέπουμε ότι είναι πολύ πυκνά και είναι και λίγο τσαντισμένα έτοιμα να βρέξουν. Πάμε να τα φτιάξουμε λίγο καλύτερα τώρα. Εδώ λοιπόν θα ρίξω κι άλλο τη διαφάνεια. Αν θέλω να φωτίσουν πάντως, σίγουρα θα πρέπει να τα αντιμετωπίσω λίγο διαφορετικά. Δηλαδή, πάμε στο cloud, θα τσεκάρω το color εδώ ώστε να πάρει το map και ξανά πίσω σε αυτό. Αυτό τώρα με το self-illumination μπορεί να συμβαδίζουν. Μπορεί να είναι καλύτερο να πάει αυτό εκεί ώστε να φωτίσει ούτως ή άλλως. Δηλαδή, αν το δούμε τώρα,
είναι αρκετά πιο φωτεινό. Σύντομα εδώ πέρα τώρα το opacity είναι πολύ έντονο, να το μειώσω, δηλαδή εκεί, εδώ, ωραία, κάπου εκεί και αυτό εδώ. Κατεβάζω λίγο την ποιότητα, κλείνω τα υλικά και κάνουμε άλλο ένα render. Το πιο ωραίο. Θα δούμε λίγο πώς θα πάει, ειδικά σε αυτό. Κάνω μια παύση για να περιμένετε. Και ένα το αποτέλεσμα, το οποίο βέβαια πήρε λίγο χρόνο. Το θέμα είναι ότι για να το κάνουμε επιφωτεινό οτιδήποτε τώρα θέλουμε φως, θέλουμε το exposure control, τα γνωστά πράγματα δηλαδή που έχει να κάνει με όσους γνωρίζουν για το rendering, υλικό, φως και exposures. Δηλαδή αυτό θα μπορούσα να το κατεβάσω όχι στο 12, γιατί καίγεται τόσο πολύ, κάτι θα ξανακάνουμε ένα preview. Στο 11, 12 νομίζω θα είναι λίγο καλύτερο. Και εδώ πέρα θα πρέπει να βάλουμε πιθανότατα full coloring, στο full λευκό στο self illumination. Περιμένουμε λίγο το preview. Θα δώσουμε στο 12, ζαματιέται, κατάσταση τραγική. Λίγο άκυρο βέβαια, μέσα σε ένα point από εκεί εδώ. Για να δούμε όμως. Θα μειώσω αυτό το κατά για να κάνουμε μια σύγκριση. Θα μειώσω όμως τώρα την ποσότητα του particle για να βγει πολύ πιο γρήγορα. Δηλαδή εδώ που έχω 200 θα βάλω 60, δηλαδή 20 particle για κάθε συννεφάκι. Ναι, κάνει και τελώς. Παρόλο αυτό είναι τέλειο σαν σύννεφο. Τώρα δεν μας απασχολεί και τόσο εδώ που τα λέμε, γιατί θα βάλουμε αντικείμενα κάτι. Το συννεφάκι πάντως βγαίνει πολύ ωραίο. Παύση και πάλι. Εδώ είμαστε πολύ ψηλά στον ουρανό, σίγουρα. Δεν είναι όμως κακό σαν σύννεφο αυτό, άσχετα από το κάψουμε εδώ. Ξαναπάω στο exposure, θα το βάλω 12. Έγινε αυτό. Κάτι γίνεται εδώ. Και είδαμε τη διαφορά, στην ταχύτητα είναι τεράστια. Εδώ είμαστε κάτω από το λεπτό. Πριν που είχαμε 200 ήταν πολύ παραπάνω. Θα βάλω και ένα object για γη, ώστε να ξεχωρίζουμε που είναι το έδαφος. Ένα infinite plane. Το πράσινο. Και πάμε. Ξανακάνω παύση. Βλέπετε ότι γίνουν αρκετά ωραία. Είναι αραιά βέβαια, γιατί φαίνονται κενά όπως εδώ και εδώ και φαίνεται η μπαλίτσα του plane, αλλά αυτό έχει να κάνει με το τελικό μας render, το οποίο θα βάλουμε περισσότερα σίγουρα στο quantity. Δηλαδή, να ανοίξουμε εδώ πάνω το κλειδίο. Όχι αυτό δεν χρειάζεται να το δούμε πια. Εδώ. Σίγουρα λοιπόν θα βάλουμε περισσότερα εδώ. Σίγουρα θα παίξουμε και με το size, δηλαδή θα πάμε στο save facing. Πιθανό να μην είναι τόσο μεγάλο, δηλαδή θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε με 0,3. Θα βάλουμε 180. Θα βάλω λιγότερο το 120, διπλάσια από πριν δηλαδή. Και που είναι το save εδώ. Με μια ποικιλία, ναι, στο 50%. Είναι ok. Για να δούμε λοιπόν και ένα τελικό render και κλείνουμε με το σύννεφο. Και εδώ βλέπουμε το πως είναι. Τώρα είναι λίγο βέβαια fluffy, λίγο Pixar στυλ, αλλά όλα αυτά έχουν να κάνουν με το πως θα τα ρυθμίσουμε εμείς. Μπορούμε να τα βγάλουμε super ρεαλιστικά ή εικαστικά όπως είναι σε αυτή την περίπτωση. And that's it.